Κουτσίτωσεν μάρι βιβουπίσω και οτιγίντερ ου οδίδιμ ξέπορν σο το αν κάζετης. Δυστυχώς, οι περισσότεροι από εσάς έχετε εθιστεί στο Snapchat, το TikTok, το Instagram και ακόμα και στο Facebook λόγω της έλξης των σύντομων βίντεο που δεν μπορείτε να σταματήσετε να περιηγείστε. Ο στόχος της εφεύρεσης της ατελείωτης κύλησης ήταν να διευκολύνει τη ζωή των χρηστών, αλλά δυστυχώς εξαιτίας αυτής της εφεύρεσης πολλοί άνθρωποι έχουν γίνει επικίνδυνα εθισμένοι σε αντικρουόμενες δόσεις συναισθημάτων λόγω της ποικιλίας θεμάτων που προσφέρονται από τα σύντομα βίντεο. Ο Αμερικανός Άζα Ράσκιν, ο εφευρέτης αυτής της λειτουργίας, μετάνιωσε για την επικίνδυνη εφεύρεσή του και ζήτησε συγγνώμη από την ανθρωπότητα. Λόγω του κινδύνου της εφεύρεσής του ονομάστηκε πυρίτιδα του διαδικτύου. Η συνεχής περιήγηση σε δεκάδες σύντομα βίντεο με διαφορετικό περιεχόμενο βλάπτει σοβαρά την ανθρώπινη ψυχή, διαταράσσοντας την ορμονική και συναισθηματική μας ισορροπία και προκαλώντας μας ψυχολογική αποπροσανατολισμό. Αυτό μπορεί να μας μπερδέψει και να μας κάνει να μην είμαστε σίγουροι αν είμαστε χαρούμενοι ή λυπημένοι, αισιόδοξοι ή απεσιόδοξοι, χαλαροί ή κουρασμένοι. Είμαστε. Αν σπαταλάτε ώρες κάθε μέρα παρακολουθώντας σύντομα βίντεο με διαφορετικό περιεχόμενο, βρίσκεστε σε πραγματικά σοβαρή κατάσταση και δυστυχώς η ζωή σας δεν θα βελτιωθεί. Σας συμβουλεύω να πειθαρχήσετε αποφεύγοντας να παρακολουθείτε σύντομα βίντεο για μεγάλα χρονικά διαστήματα σε διάφορα θέματα. Αν αυτή η απόφαση είναι δύσκολη για εσάς αυτή τη στιγμή, σας συμβουλεύω να μετριάσετε τη ζημιά μειώνοντας τον χρόνο παρακολούθησης και εστιάζοντας σε ένα θέμα ανασυνεδρία παρακολουθώντας βίντεο από ένα συγκεκριμένο κανάλι. Είναι καλύτερο να αναζητάτε μακροσκελή βίντεο που μπορεί να σας ωφελήσουν σε αυτή τη ζωή ή στη μετά θάνατον ζωή. Ήθε η ειρήνη, το έλεος και οι ευλογίες του Αλλάχ να είναι μαζί σας.